φιλοξένησα κάποιους παλαιοημερολογίτες από την παράταξη των Ματθεϊκών. Την περασμένη χρονιά όμως έζησα κάτι άσχημο. Επειδή οι πνευματικοί πατέρες, οι οποίοι τους συνόδευαν, ο ένας ήταν πνευματικός τους, ο άλλος ήταν ζηλωτής, μαθεϊκός, νεότερος, και επειδή είχε κοιμηθεί ο επίσκοπός τους εκ Ρουμανίας νομίζω, έφτασαν μέχρι την Ουρανούπολη και γύρισαν πίσω. Όμως είχαμε κάνει με ανοιχτή ακρόαση μια συζήτηση και στις διαφωνίες μας τους είπα, συγγνώμη λέω, τα παιδιά σας εδώ τα πνευματικά παρακολουθούν την ακολουθία μου, επομένως αυτό δεν είναι στην προσευχή. Και είπε ο πνευματικός τους ότι όταν θα γυρίσουν πίσω στην Κύπρο θα πάρουν τον κανόνα τους. Πριν από λίγες ώρες μου ζήτησε ένας από τον γκρουπ αυτό να τους φιλοξενήσω και στην εβδομάδα της διακαίνησή μου. Φέτος τώρα μετά το Πάσχα. Όχι, λέω, συγγνώμη. Δεν θα σας φιλοξενήσω φέτος, σας φιλοξένησα 2-3 φορές, μετά πρώτης και δευτέρας νοηθεσίας παρετού εγώ, το ξεπέρασα και αυτό, αυτή την εντολή, αλλά δεν είμαι υποχρεωμένος να σας ακούω και να μου λέτε ότι είμαι αβάπτιστος, αφού δεν πιστεύετε στα μυστήριά μας, και γεννημένος εκ πορνείας, αφού οι γονείς μου για εσάς δεν είναι χριστιανοί, άρα δεν έχουν γάμο χριστιανικό, επομένως εγώ είμαι γεννημένος εκ πορνείας, από πόρνους γονείς. Και έτσι με λύπη έγινε και αυτό το σημερινό και να δούμε πού θα καταλήξουμε. Δυστυχώς δεν υπάρχει καλοπροαίρετος διάλογος. Δεν διαφωνώ μαζί τους το ότι πολλά συμβαίνουν και στη δική μας την Εκκλησία, στην Εκκλησία μας. Αλλά όπως έλεγε και ο μακαριστός ο επίσκοπος Σάμου Παντελεήμων, όλα αυτά τα οποία κάνουν οι ιεράρχες μας, οι πατριάρχες, θεραπεύονται με το φτιάρι. Πεθαίνουν και παίρνουν και τις πλάνες τους μαζί τους. Τώρα βέβαια δεν εννοούμε για αιρετικές θέσεις, γιατί όταν ο επίσκοπος έχει αιρετικές θέσεις, έχεις το δικαίωμα να αποσχιστείς, όχι όμως να κάνεις δική σου εκκλησία. Δεν μπορείς να κάνεις δική σου σύνοδο. Είναι μεγάλο το θέμα του παλαιοημερολογητισμού, του ζηλωτισμού, αλλά όμως επειδή έγινε αυτό, είπα να το καταθέσω στα Αγιορείτικα Νέα για να υπάρχει και εδώ στη σελίδα αυτή, στα agioretica.com, ένας ζωντανός διάλογος.